Zambides. Now, Mike, I'm going to leave the microphone to you. Any trouble with the English? I'll try my utmost with Greek, okay? Hi, everybody. I would like to thank my supporters. No, it's okay. My supporters from Melbourne and all Australia. Και θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους Έλληνες, Ελληνάρες. Σήμερα, μερικές φορές μάλλον, οι σωματικές δυνάμεις εγκαταλείπουν το σώμα. Τους μυς, τα κόκαλα που είμαστε φτιαγμένοι. Αλλά εκεί μας στηρίζει κάτι άλλο. Εδώ μέσα κυλάει ελληνικό αίμα. Και εδώ μέσα χτυπάει... Και εδώ μέσα χτυπάει ελληνική ψυχή. Είμαστε απόγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Είμαστε πολεμιστές. Και σήμερα κερδίσαμε. Με αυτό ευχαριστώ που μου δώσατε τη δύναμη.